Αντώνη. Τι είναι, τι βαρέα από κάτω ρε. Τι είναι αυτό. Πάρε λάκης. Έλα μέσα ρε. Κοίτα ο άλλος βγήκε στον δρόμο. Τι να πάει αυτό λέω. Έλα με το ζόρι. Έλα. Κοίτα τι κάνει. Έλα πάμε, έλα πάμε. Ρε μπράβα. Ρε χώμα. Ρε πράγμα, αυτός πέρασε καλύτερα. Πέρασε καλύτερα. Τι είναι, τι βαρέα από κάτω ρε. Τι είναι αυτό. Μπαίνει, μπούνια μπαίνει. Ρε πράγμα. Τι έκανε. Έλα μη. Έτσι μπράβο. Καλό παιδί. Σκάς! Νάτος έρχεται. Έρχεται με τα όλα, έρχεται. Εντάξει, καλά πέρασε αυτός, καλά πέρασε. Ο Μέντος. Πάμε, ο τρελά. Έρχεται. Αγία μου. Καλά πέρασε. Έρχεται. Νάτος, έρχεται. Καλά πάει. Έλα! Με τα μπούνια βρήκε. Έλα, στην πάντα. Περνάνε τα κομμάτια. Στην πάντα. Άκρη έρχεται. Ποιος είναι αυτός. Πολύ φωνάζει, ακόμα γη είναι. Κάτι έρχεται. Για να δούμε. Α, έρχεται. Αυτός θα μας πετάξει πολύ πράγμα εδώ πέρα τώρα. Πάρτε βαθιά ανάσα. Έρχεται τώρα, σκόνη το iPhone να μας ζήσει μετά από αυτή τη τέτοια την ημέρα. Καλά θα είναι. Να μας ζήσει. Ένας πράσινος καραβαίος. Έρχεται.
Τι έχουμε εδώ? Έρχεται Citroën. Ναι, ναι, Citroën. Πάρε σκόνη. Βίντεο τραβάω και μετά καμιά φωτογραφία καλή και τέτοιο. Έλα, πού είσαι? Πολύ μακριά, από μακριά ακούγεται αυτός, πολύ. Άτος ήρθε. Όπα, δεν πάει καλά αυτός, δεν μ' αρέσει. Να. Κρυφτείτε. Κάπου έρχεται. Ναι, μεγάλε, τώρα περνά. Κοντά, να τον πάρεις κοντά. Κοντά, κοντά. Κοίτα. Αυτός μου καθυστέρησε κάπου. Ποιος είναι αυτός? Τι είσαι εσύ? Κάτι έρχεται. Αλλά είναι. Περνάει, έρχεται κουβάρια. Ποιος είναι? Όπα. Μας γάμιστες με τις πέτρες. Έχετε κουβάρια. Για να δούμε. Έλα, Μπέκα. Πάρε και χώμα. Έλα, τρελαμέντος. Έρχεται. Για να τους δούμε. Μαλλιοκούβαρα. Φορτίνε. Τέτοιο θόρυβο. Άντι, έρχεται εδώ πέρα με τον κορινθιακό κόλπο. Έρχεται τώρα και το εργαλείο. Σκάει. Για να δούμε ποιος θα έρθει τώρα. Πώς κάνει αυτός έτσι? Πού πας ρε εσύ εκεί πάνω ρε? Ρε κατσίκι που ανέβηκες. Για να δούμε. Τι? Εξέδρα εδώ είναι τέλεια. Και τραπεζάκι και έτσι για ομπρελίτσες. Έρχεται ο κύριος. Εδώ είναι πάρα πολύ καλά. Τι έχουμε εδώ? Πικνίκ. Τι να χτυπήσουμε κανένα λίπητα. Εδώ είναι και η πίστα. Με τι είναι? Κάποιος έρχεται. Ζαμπόν δεν θέλω. Ναι, ζαμπόν. Με ζαμπόν. Ζαμπό τυγρή. Να κι άλλος εκεί κάτω, εκεί κάτω είναι. Κάποιος έρχεται από εδώ. Έχει ζαμπόν. Κάτι ακούω. Thank you.